Και θυμίστε, εγώ γέρος είμαι, σήμερα αύριο πεθαίνω, θα πάω στο χώμα της γης. Θυμηθείτε εσείς τα παιδιά της καταναλώσεως που δοκιμάστε τους καρπούς της ασώτου ζωής. Θυμηθείτε εσείς τα παιδιά. Συνεπώς εγώ λέγω ένα πράγμα, ότι η Αθήνα, Θεέ μου έρχεται μια ιδέα, δεν θέλω να σας την πω, είμαι αμαρτωλός άνθρωπος. Σας είπα, δεν είμαι άξιος να αφήσω τα πόδια σου, όπως λέει ο Κοσμάς Ετωλός, αλλά πιστεύω σε τούτο εδώ. Και ό,τι λέει τούτο θα γίνει. Λοιπόν, τι θα γίνει? Σε μια νύχτα, σε μια μέρα θα διάσχει η Αθήνα. Έρημος ο τόπος. Και όλοι άξω στα χωράφια. Για μια πατάτα θα σκοτώνται 100 άνθρωποι. Έξω στα χωράφια. Πράσινη επανάσταση. Όχι κόκκινη επανάσταση. Η πράσινη επανάσταση σώσει την ανθρωπότητα. Και εκεί βαίνει η ανθρωπότητα. Εκεί βαίνει κατά νόμους αντιαγραφής και κατά νόμους του Θεού. Μάλιστα. Έρχεται η πείνα, αδέρφια μου, η νέα πείνα. Εμείς που δοκιμάσαμε τα δεινά της πείνας, τρέμουμε και λέμε, Θεέ μου, σώσε μας. Εκλιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, εμφυλίου πολέμου. Έρχονται τα δεινά στον κόσμο. Μάλιστα. Και όπως η αρκούδα στο δάσος μέσα αφήνει τα ιχνάρια της, τα πατήμασές της, και καταλαβαίνουν οι ικανοί κυνηγοί ότι που πάει η αρκούδα από τα πατήματά της, έτσι και η αρκούδα αυτή η μεγάλη, η πείνα, έχει τα ίχνη της. Πού ίχνη της? Τι πείνα? Πού πείνα? Πεθαίνουν την ώρα που κάθεσαι. Αν είχαμε φιλότιμα, αν είχαμε καρδιά, δεν θα τρώγαμε. Την ώρα που τρως, σκέψου ότι κάτω στην Αφρική πεθαίνουν παιδάκια από την πείνα. Σκέψου ότι πέρα στην Άπο, Ανατολή, Κίνα και κάτω στα Ινδίας και εις άλλα νησιά πεθαίνουν άνθρωποι από την πείνα. Πείνα μεγάλη υπάρχει και ισχυρά. Και εμείς τι κάνουμε? Θα πω μια αμαρτία της Ελλάδος. Όσοι είστε παλαιοί, ενθυμίστε, Θεέ μου, να έρθει το καράβι. Πώς το λέγανε το καράβι εκείνο, οι παλαιότεροι? Ναι, το καράβι. Και όταν παρουσιάζει το καράβι το τουρκικό πέρα στο λιμάνι το φάγερο, αναστέναζαν εδόξαση ο Θεός. Έφερε τρόφιμα από το μετορυθρό σταυρό και ανακουφίζανε οι πόλεμοι. Λοιπόν, πείνα. Θα έρθει η πείνα, έρχεται η πείνα. Έρχεται. Θέλετε να δείτε μια εικόνα πείνας? Ανοίξατε εδώ την Αποκάλυψη. Το 6ο κεφάλαιο. Διαβάστε το 6ο κεφάλαιο. Εκεί πέρα στο φιλμ της Αποκαλύψεως, θέατρο είναι η Αποκάλυψη. Θεϊκό θέατρο. Μόλις τα ανοίξει εδώ, επάνω στην σκηνή παρουσιάζονται 4 άλογα που καλπάζουν. Το ένα είναι άσπρο σαν το χιόνι, το δεύτερο είναι κόκκινο, το τρίτο είναι μαύρο και το τέταρτο είναι κίτρινο. Τα έχω ερμηνεύσει αυτά, έχω δώσει και βιβλίο που έχει εξαντληθεί. Το άσπρο είναι η ειρήνη του Θεού, το κόκκινο είναι ο πόλεμος, το μαύρο η μαύρη αγορά, η πείνα είναι η στοιχεία, το κίτρινο η επιδημία, η ασθένεια, το ένα κατόπιν το άλλο. Λοιπόν, πείνα. Και τι λέγει? Πεθυμίζω του Κοσμά του Ετωλού, που είπε ο Κοσμάς Ετωλός μια μέρα δακρυσμένος, πλέοντας, προβλέποντας την πείνα της ανθρωπότητος ως αποτέλεσμα της ασωτείας του, είπε ο Κοσμάς Ετωλός, θα έρθει η μέρα, αδέρφια μου, που μια φούχτα αλεύρι, μια φούχτα χρυσάφι, μια φούχτα αλεύρι, μια φούχτα χρυσάφι. Ομιλώ, τα παιδιά θα με θωρήσουν ότι λέω κάτι απίστευτο. Λέτε εσείς με τα άσπρα μαλλιά, εσείς οι ήρωες της Αλβανίας, πάνω των ψηλών ωραίων, που ζήσετε ωραίας ημέρας, εσείς λοιπόν λέτε εδώ να δείτε, να ρωτήσετε ότι το 1943 που η πείνα έφτασε το ζενήθ, ότι στο ψωμάδικο το ψωμί, πόσο παιδιά μου της καταναλώσεως νέοι μου, πόσο είχε φτάσει το ψωμί? Λοιπόν 150 εκατομμύρια ένα ψωμί. Λοιπόν τι θα σώσει? Τελείωσα. Τέλος. Ποιος θα μας σώσει? Θα σας αναφέρω μια προφητεία και τελειώνω το λόγο. Προφητεία που δεν την είπε Έλληνας, την είπε ένας Ρώσος, Άγιος Ρώσος, προ 100 χρόνια ζούσε στην Ρωσία, ασκητής, φυλαλίτης, τάλαντο εξαίρετον, φιλόσοφος, κοινωνιολόγος, διωγμένος από τον Τζάρο που πήγε μέσα στα κάτεργα της Σιβηρίας και κρατούσε αγκαλιά του
ένα βιβλίο και μόνο βιβλίο, και από αυτό το βιβλίο ενεπνεύσει τα υπέροχα διηγήματά του. Το όνομά του Δοστογεύσκης. Λοιπόν, αυτός, ένα μόνο σας λέγω, ότι όταν πλησίασε η ώρα του θανάτου, πλησίαζε ο θάνατος, φώναξε τη γυναίκα του. Η γυναίκα του λέει: γιατρό. Όχι, καλή μου γυναίκα, γιατρό. Τον παπά της ενορίας μου. Θέλω να εξομολογηθώ τα κρίματά μου και να κοινωνήσω τα δαχτυλά των μυστηρίων. Και εξομολογημένος και κοινωνημένος παρέδειξε στον Θεό το πνεύμα του ο αθάνατος Δοστογεύσκης, ο Ρώσος. Τι γράφει εκεί? Γράφει προφητείες. Τι γράφει? Ρωσία μου, γλυκιά μου πατρίδα, θα πεινάσεις, και κόσμο ολόκληρη της Ευρώπης θα πεινάσεις, γιατί εσταύρωσες τον Χριστό. Κοιτάξτε μια Ρωσία, δεν αμειγνύουμε στην πολιτική, θα πεινάσουν όλοι, και οι μεν και οι δε. Η πείνα δεν θα είναι μόνο στη Μόσχα και στη Νέα Υόρκη και στην Αγγλία και παντού, θα είναι παγκόσμιος λοιμός. Δεν θα είναι τοπικός λοιμός, θα είναι παγκόσμιος λοιμός, τον οποίο λέγει αυτή: Ρωσία μου, γλυκιά μου πατρίδα, θα πεινάσεις. Κοιτάξτε, απέραντι πρώτα η Ρωσία ετροφοδότη συστοβολώνας όλο τον κόσμο. Τώρα αμάν, λέει, θέτε πετρέλαιο Έλληνες, σιτάρι δώστε μου, σιτάρι δώστε μου. Σημεία πείνας, έρχεται πείνα. Θα πεινάσεις κόσμο, λέει ο Δοστογεύσκης, μόνο εάν πέσεις στα γόνατα και πεις πάτερ ήμαρτος των ουρανών και ενώπιόν σου και πεις ένα το μισθείο σου. Αυτά είπε, αδελφοί μου, η μόνη σωτηρία είναι το μαύρο, το εορτάσαμε. Άσωτοι είμεθα, κατράμι είναι ο βίος μας, κοράκια είμεθα, αν μας ξετάσεις. Το άσπρο, πληνείς με Κύριε και υπερχιό να λευκαδίσουμε. Ήθε αγαπητοί, όπως εμιμήθημε την ζωή του ασώτου εις το μαύρο, να εμιμηθούμε την ζωή του ασώτου εις το λευκόν, εις τρόπον ώστε να συναντηθούμε όλοι στην χώρα της Χιόνος, στην χώρα της αρετής και της μετανοίας, και να ενίσουμε Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα εις αιώνας αιώνων. Αμήν. Όλοι μαζί, μια ψυχή, ένας λαός, μια ψυχή, ένας λαός, η φωνή σας μέχρι τα άστρα του ουρανού. Όλοι μας, κανονικός στον Τίμιο Σταυρό. Διευχών των Αγίων Πατέρα ημών, Κύριε Χριστέ ο Θεός, ελέγχει.